ούτε πολύτιμη λύθη, ούτε χρυσός. Γιατί μου σπαταλάς το χρόνο με μετρητά. Τέλος πάντων, για φέρτα μου εδώ. Αλόκοτε κλόουν. Και τώρα δρόμο. Όπως ήρθαν, έτσι έφυγαν. Ιουχου! Πλούσιος! Πλούσιος! Θέλω τα λεφτά! Και τα λεφτά με θέλουν! Είμαι ένας καλοβαλμένος τύπος χωρίς κανένα φόβο. Σαν με κίναση ο πρόεδρος και δεν με νοιάζει. Γιατί το χαρτί φυσάω, σαν μια βρύση που όλο τρέχει. Είμαι διάσημος από τα έτοιμα, ασταμάτητα από το πουθενά. Το ακούω το τσινγκ-τσινγκ πριν το κάθε drink και πετώ. Έχω ό,τι θέλω και τη γη την παίζω από το θρόνο μου. Βασιλιάς καραφλός, ο Σαμψόν δυνατός από το πουθενά. Από το πουθενά. Το εισόδημά μου μια ζαριά από άγνωστη μυστήρια μαμά. Σημασία έχει μόνο η κοψιά στο πρόσωπό μου και η ούκα μου κασάπλου και ομορφιά μου. Από το πουθενά. Βοηθήματα, νέα για τα αυτιά και μαλλιά. Στην Τζαμάικα με καινούρια γυαλιά στην ανεμελιά. Όλα πληρωμένα στα χαρτιά παιγμένα από το πουθενά.